Είμαι ο Μωής από το Σουδάν. Έχω άδεια μετακομίσει στην Ελλάδα το 1999 και ασχολούμαι με τη γλυπτική, ζωγραφική και ακόμα ψάχνω βασικά, είναι μεγάλο ερώτημα. Δηλαδή, αναρωτιέμαι και εγώ ποιος είμαι, αλλά είμαι στη διαδικασία να το βρω αυτό. Και ελπίζω κάποια στιγμή να το καταφέρω. Λίγο δύσκολο, αλλά χρειάζεται μια λίγη προσπάθεια να γίνει. Εντάξει, έχω και πολλούς τρόπους με τους οποίους εκφράζομαι. Είναι τέχνη, είναι η καθημερινότητα, η τριβή μου στην κοινωνία. Όλο αυτό με βοηθάει κάπως. Εντάξει, τελευταία θεωρώ ότι με ασχολούν διάφορα κοινωνικά. Εντάξει, και λόγω καταγωγής μάλλον. Τα αντιλαμβάνομαι πιο βαθιά, ή καμιά φορά μπορεί να είμαι λανθασμένος στην αντίληψη ή δεν έχω καταλάβει κάποια πράγματα και τα αντιλαμβάνομαι όπως θέλω να τα βλέπω εγώ. Δεν σημαίνει ότι είναι έτσι. Και αυτό είναι ένα μέρος της αναζήτησης που κάνω στο ψάξιμο να βρω τον εαυτό μου. Δηλαδή να λύσω και τέτοια κοινωνικά θέματα που έχω. Τελευταία έχω δημιουργήσει αυτό το εργαστήριο με τις αφρικάνικες μάσκες, το οποίο ήθελε μέσα από αυτό ο κόσμος που θα συμμετέχει να μπορεί να έχει μια εικόνα για τις αφρικάνικες κοινωνίες, τι αντίληψη είχαν και έχουν ακόμα ως προς την ισότητα των φύλων, πώς βλέπουν οι Αφρικανοί γενικώς αυτό το θέμα της διάκρισης φύλου και θεωρώ εντάξει είναι κάτι πολύ εξενόφερτο στις αφρικάνικες κοινωνίες, δεν είναι κάτι που το είχαν πάντα, αλλά αυτό θεωρώ ότι είναι ένα αποτέλεσμα και αποτέλεσμα της κατάστασης που επικρατεί στην Αφρική εδώ και 500 χρόνια. Έχουν αλλάξει και οι κοινωνίες εκεί με βάση τις ανάγκες τους για να μπορούν να ανταπεξέλθουν στην παρούσα κατάσταση. Εν ολίγης, αυτό που ήθελα να πω ότι οι Αφρικανοί δεν ήταν έτσι πάντα. Δηλαδή δεν είναι αυτή η αφρικάνικη νοοτροπία, η αφρικάνικη δηλαδή κοινωνία που είχαν τη διάκριση του φύλου και όχι μόνο το φύλου, γενικά δεν είχαν τη διάκριση με την έννοια ότι ξεχωρίζουν άντρα, γυναίκα, ψηλό, κοντό, χοντρό, μαύρο, λευκό. Γιατί είχε να κάνει κυρίως με την επιβίωσή τους. Δηλαδή η επιβίωση τους αναγκάσει να μην μπορούν να βλέπουν αυτά. Ήταν κάτι αναγκαίο να μην έχουν τη διάκριση αυτή του φύλου ή οτιδήποτε άλλο είδους διάκρισης. Λόγω καθαρά επιβίωσης. Δεν έχει να κάνει ότι με το κοινωνικό στάτους, ότι είναι κάτι παρόμοιο που βλέπουμε στη Δύση γενικά. Εντάξει, επειδή εγώ θεωρώ ότι οι αφρικάνικες μάσκες είναι το πιο άμεσο μέσο με το οποίο οι Αφρικάνοι εκφράζουν τις σκέψεις του και της καθημερινότητάς τους. Είναι δηλαδή καταξοχήν το μεγαλύτερο μέσο εκφράσεις που χρησιμοποιούν. Γιατί οι αφρικάνικες μάσκες έχουν και πολύ παλιά θεωρία και
Μέσα στις αφρικάνικες μάσκες κυρίως οι Αφρικάνοι εκφράζανε τα πάντα, τα καλά, τα κακά, τα κοινωνικά, τα πνευματικά τους. Ήτανε το μέσο τέχνης ή μέσο εκφράσεις που χρησιμοποίησαν πάντοτε. Γιατί ώστε να μπορούν να μεταφέρουν κάποια μηνύματα ή να στείλουν συγκεκριμένες πληροφορίες γενικά στην κοινότητα και στις διπλανές κοινότητες, όχι μόνο στη δική τους. Κοίτα, εγώ γενικά ακούω συνέχεια κάποιες παρατηρήσεις ή κάποια πράγματα που τους ενδιαφέρουν, δηλαδή πιο πολύ ο ένας από τον άλλον. Και αυτό βασικά με έχει βοηθήσει πάρα πολύ ώστε να μπορώ να βρω έναν τρόπο με τον οποίο να μεταφέρω τα μηνύματα που θέλω. Δηλαδή και μαθαίνω και εγώ από αυτά που ακούω, αλλάζω συνέχεια, δηλαδή με βάση τις απαιτήσεις των συμμετέχοντων και στα εργαστήρια. Βελτιώνομαι και εγώ κάθε φορά που κάνω εργαστήριο με βάση αυτά που ακούω. Αλλάζω κάποια στοιχεία, δηλαδή έρχομαι πιο κοντά σε κάποιο κομμάτι του αφρικανικού πολιτισμού καμιά φορά το αποφεύγω για να γίνει μια ισορροπία γενικά και να μην δηλαδή, να μην είμαι κολλημένος με κάποια στοιχεία από το παρελθόν και δηλαδή πρέπει να υπάρχει μια εξέλιξη. Αν δεν έχει εξέλιξη, η τέχνη δεν πάει και αυτή πιο πέρα. Ονομάζομαι Gloria Τζάγκα. Πλέον σε λίγο θα είμαι 27 ετών. Γενικότερα ασχολούμαι έτσι με τη γραφή, την ελεύθερη γραφή, κυρίως κάποια κειμενάκια, ποίηση και ναι, στον ελεύθερο μου χρόνο έχω και άλλα χόμπι, έτσι, τον αθλητισμό. Ναι, ουσιαστικά αυτά τα λίγα πραγματάκια για μένα. Ουσιαστικά η δημιουργική γραφή ξεκίνησε στη ζωή μου από όταν ήμουν μικρή. Θεωρώ ότι ήταν ένας τρόπος να ξεφεύγω από την καθημερινότητα και από τις διάφορες δυσκολίες. Και ναι, έτσι ξεκίνησε, δηλαδή στην ηλικία των 7 ετών περίπου. Και ναι, μετά αναπτύχθηκε όλο αυτό. Συνάντησα και διάφορους ανθρώπους, καθηγητές λογοτεχνίας και αυτά που μου είπαν ότι θα μπορούσα να το εξελίξω. Και ναι, βοήθησαν αρκετά σε αυτό το κομμάτι. Στο EqualGen κάνω ένα workshop, ένα εργαστήρι, το οποίο ουσιαστικά μιλάει για την ισότητα των φύλων και ουσιαστικά θίγουμε θέματα όπως ισότητα των φύλων, ταυτότητα φύλου και σίγουρα είναι ένα πολύ ευρύ θέμα αυτό, οπότε πιάνει εν μέρη και τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Και ναι, ουσιαστικά κάνω αυτό το εργαστήριο μέσα από κάποια διαδραστικά παιχνίδια. Ανακαλύπτουμε μαζί πόσο ρευστό είναι το φύλο και ουσιαστικά κατανοούμε ότι στο τέλος ότι δεν έχει κάποιο νόημα το να κρίνεται κάποιος με βάση το φύλο του και ή να βιώνει διακρίσεις. Και ουσιαστικά είναι και αυτός ο σκοπός μου με το εργαστήριο το οποίο κάνω.
τα οποία χρησιμοποίησα είναι ο χορός και ο οραματισμός. Χρησιμοποίησα το χορό διότι μέσω του χορού μπορούμε να εκτονωθούμε και μπορούμε να νιώσουμε και λίγο ελεύθεροι. Και θεώρησα ότι θα ήταν ωραίο να το χρησιμοποιήσω στην αρχή για να μπορέσουν τα άτομα να νιώσουν πιο άνετα και πιο οικεία και με μένα βέβαια, αλλά και με τους συμμετέχοντες. Το δεύτερο που είπα ήταν ο οραματισμός, διότι μέσω του οραματισμού τα άτομα μπορούν να ξεκλειδώσουν κάποια σημεία του υποσυνείδητου και να έρθουν πιο κοντά με αυτά, έτσι ώστε να μπορέσουν να τα εκφράσουν και πιο εύκολα, γιατί πολλές φορές είναι κάποια πράγματα που μπορεί να μην έχουμε τη δυνατότητα μέσω της καθημερινότητάς μας να τα αγγίξουμε. Οπότε ο οραματισμός ήταν ένα κομμάτι, θεωρώ, που ξεκλείδωσε πολλά άτομα, καθώς ταξιδέψαμε και στο παρελθόν. Και έτσι ήταν πάρα πολύ όμορφη η συζήτηση που έγινε μετά τον οραματισμό. Ήταν έτσι ένα πάρα πολύ ωραίο, ένα στιχάκι μικρό που βγήκε, ήταν ότι η μουσική δεν έχει φίλο, αλλά έχει φίλους. Και ήταν κάτι πραγματικά που έχει χαραχθεί στη μνήμη όλων μας, θεωρώ, όσων συμμετείχαν στο workshop. Αυτό που αποκόμισα από όλα τα εργαστήρια που κάναμε είναι ότι ο κάθε άνθρωπος έχει κάτι διαφορετικό να σου δώσει και επίσης ότι και ο εαυτός σου έχει κάτι να σου δώσει. Σίγουρα μου άρεσε πάρα πολύ που είδα διαφορετικές απόψεις ανθρώπων, είδα πάρα πολλούς ανθρώπους από διάφορες χώρες και γνώρισα. Και υπήρχαν πάρα πολλά θέματα και πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν είχα σκεφτεί και με το να ακούω την άποψη ενός άλλου ανθρώπου που έρχεται από ένα εντελώς διαφορετικό τόπο, με έκανε έτσι να σκεφτώ λίγο και εμένα και να σκεφτώ και εγώ λίγο τι άποψη έχω εγώ για αυτό το θέμα. Θεωρώ ότι γενικότερα ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία και σίγουρα θα το ξαναέκανα κάποια στιγμή. Είμαι η Χριστιελένα Γιάννου, είμαι 30, είμαι ηθοποιός και performer, ασχολούμαι με τις παραστατικές τέχνες, με το θέατρο και γενικότερα είμαι σε διάφορες ομάδες. Ένα γεγονός που με καθόρισε και κάπως έτσι ξεκίνησε όλη αυτή η ασχολία μου με το θέατρο ήταν όταν πέρασα στην Πάτρα να σπουδάσω, που μπήκα στη θεατρική ομάδα και εκεί άλλαξε όλη μου η ζωή. Ασχολήθηκα με το θέατρο. Ήμουν ένας άνθρωπος που ντρεπόμουν πάρα πολύ και εμφανισιακά ήμουν διαφορετική και ο χαρακτήρας μου και η ψυχολογία μου. Και από όταν μπήκα στην ομάδα, σιγά σιγά ανακυκλώθηκα με τους ανθρώπους που ήταν εκεί πέρα, ανοίχτηκα. Υπήρχε πολύ αυτή η προστασία της ομάδας και το μπορείς να είσαι ο εαυτός σου, που σιγά σιγά άλλαξα. Και μέσα από αυτό και άνοιξε η καρδιά μου, να το πω έτσι, και μπόρεσα να έρθω σε επαφή με άτομα με ίδιες επιθυμίες τελικά, γιατί πάντα είχα ένα μικρόβιο, αλλά πάντα τρεπόμουν γι' αυτό και δεν μπορούσα να το βγάλω προς τα έξω. Και έτσι σιγά σιγά ανά τα χρόνια με βοήθησε, γιατί ξεκίνησα το 2012 στη θεατρική ομάδα και δεν έφυγα ποτέ από αυτή. Αυτό μου αρέσει στο θέατρο και στην τέχνη, το ότι ενώνει τους ανθρώπους, δεν κρίνει τους ανθρώπους και μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα.
και μου αρέσει αυτή η ένωση. Αυτό είναι το νόημα της τέχνης. Το να μπορέσεις να τα εκφράσεις όλα αυτά και που νιώθεις και που να μοιράζεσαι, όλο αυτό. Ποιο κοινωνικό θέμα με απασχολεί έντονα τελευταία? Το θέμα της βίας κατά των γυναικών, η σεξουαλική κακοποίηση, οι γυναικοκτονίες, το οποίο το φέραμε πολύ σε συζήτηση. Από εκεί κάπως ξεκίνησε ακόμα περισσότερο. Στο Tunnel of Impression που κάναμε μια παράσταση την Άνοιξη, θίγαμε όλα αυτά τα θέματα και συζητούσαμε πάρα πολύ. Βασικά συζήτησα και με το κοινό πάρα πολύ και με συναδέλφους μου και με άλλα άτομα και παρατήρησα ότι 3 στα 4 άτομα έχουν κακοποιηθεί και ήταν ένα πολύ μεγάλο ποσοστό και γι' αυτό βασικά χάρηκα πάρα πολύ όταν με πρότειναν για το Equal Gen, για το εργαστήριο, γιατί θα ήθελα να το εξελίξω και αργότερα. Δηλαδή θα ήθελα κάποια στιγμή να φτιάξω μια ομάδα που να ασχολείται με το θέατρο και την κακοποίηση, με κακοποιημένα άτομα και δεν ξέρω, να το κάνω κάπως έτσι. Όταν είχαμε βρεθεί να κάνουμε έτσι μια συνομιλία με τα άτομα που θα ήμασταν σε όλο αυτό το εγχείρημα, μου ήρθε, επειδή εγώ βλέπω με εικόνες τέλος πάντων, κάπως έτσι φαντάζομαι τα πράγματα, μου ήρθε πολύ η εικόνα του να είναι ένα άτομο στη μέση, να μπαίνει κάποιο άγνωστο άτομο μέσα, το άτομο που είναι στη μέση με κλειστά τα μάτια να μην βλέπει, μόνο να ακούει και να υπάρχει ένα άγγιγμα από ένα άγνωστο άτομο και πώς αισθάνεται αυτό το άτομο με αυτό το άγγιγμα. Οπότε αυτό ήταν το πρώτο μου flash και λέω κάτι είναι αυτό. Μετά χρησιμοποίησα διάφορες θεατρικές μεθόδους που έχω κάνει και στη θεατρική από σεμινάρια που έχω παρακολουθήσει και τα έστησα έτσι ώστε να βοηθούν αυτό το σκοπό, δηλαδή τη συνένεση και τα όρια. Χρησιμοποίησα το παραμύθι της Ωραίας Κοιμωμένης. Γενικά το σκεφτόμουν αυτό το παραμύθι και ήθελα βασικά να βάλω κάποιο μέσα. Είχα κάνει ένα σεμινάριο στη Διοτήμα που είχε να κάνει με τη συνένεση και τα όρια και το είχε μέσα και αυτό και άλλα και λέω αυτό είναι μια πριγκίπισσα όμορφη που κοιμάται και έρχεται ένας πρίγκιπας άγνωστος που δεν ξέρει ότι θα λύσει μια κατάρα και τη βλέπει που είναι όμορφη, κοιμάται και τη φυλάει, δηλαδή. Ωραία είναι αυτή, πάμε να τη φιλήσουμε. Που αυτό είναι πολύ ηχή και το λέμε και σε μικρά παιδιά που άμα το βάλεις να σκεφτείς, στην ουσία γίνεται κάτι χωρίς συνένεση. Γι' αυτό έβαλα πάρα πολύ. Έβαλα το άγγιγμα σε μια άσκηση, γιατί το άγγιγμα δεν είναι απαραίτητο ότι είναι κακό ή καλό. Είναι ο τρόπος που θα το κάνεις, αν δεν ρωτήσεις σε τι πλαίσια βρίσκεσαι. Δηλαδή υπάρχει πάρα πολύ αυτό. Και πλέον νομίζω στην εποχή που ζούμε, ναι, πρέπει να ρωτήσεις. Αυτό που έχω να πω, που έχω βιώσει για όρια και συνένεση και πώς γενικά το σκέφτομαι χρόνια όλο αυτό, είναι ότι έχω κακοποιηθεί σεξουαλικά, οπότε έχω δει ότι το θέατρο με έχει βοηθήσει σε όλο αυτό και με έχει κάνει να αισθάνομαι ακόμα καλύτερα και να φτάνω πιο κοντά στον εαυτό μου και να μάχομαι για αυτά που πιστεύω και να λέω ως εδώ και να μιλάω, να βγάζω τη φωνή μου, που ποτέ δεν μπορούσα να βγάλω τη φωνή μου προς τα έξω. Οπότε θεωρώ ότι χρειάζεται το θέατρο να βοηθά άτομα που έχουν κακοποιηθεί για να μπορέσουν να πούν ότι ξέρεις κάτι, μπορώ πλέον να σταθώ στα πόδια μου, να μιλήσω, έχω φωνή, δεν μου την έχουν πάρει, μπορώ να βάλω τα όρια μου, να πω ότι
το χέρι σου δεν θα ξεπεράσει τίποτα, δεν θα αγγίξει κανένα σημείο του σώματός μου, να είμαι εγώ υπεύθυνη για τον εαυτό μου και να βάλω κάποια στιγμή στο μυαλό μου ότι ξέρεις τι, δεν έφταιγες εσύ σε τίποτα και κάποιος άλλος επέλεξε το πώς θα ζήσεις και τώρα πλέον έχεις την επιλογή να ζεις. Σκέφτομαι ότι θα ήθελα να βοηθήσω άτομα που έχουν κακοποιηθεί και να μπορέσω να κάνω περισσότερα πράγματα πάνω σε αυτό το κομμάτι, ώστε να το χρησιμοποιήσω και σαν μια μορφή θεραπείας, να το πω έτσι, μέσω της τέχνης και του θεάτρου, γιατί εμένα σαν άτομο προσωπικά με έχει βοηθήσει πάρα πολύ αυτό και όντως το θέατρο το βρίσκω και σαν θεραπεία της ψυχής και τα άτομα που μπήκαν σε όλο αυτό όντως βοηθήθηκαν ή όντως μου είπαν ότι πολύ ωραίο αυτό και δεν ξέρω, ναι, θα ήθελα να το εξελίξω κάπως.